Γεια σε όλους, καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα βιντεάκι του TirePro.gr. Σήμερα θα σας δείξουμε λιγάκι ποιες είναι οι διαφορές και ποιες είναι οι χρήσεις ανάμεσα στα Rosso 2, Rosso 3, Rosso 4, Rosso Corsa 4 εδώ και Super Corsa SPV4. Μείνετε μαζί μας για ένα ακόμη συναρπαστικό βιντεάκι. Γενικά θέλω να σας πω ότι υπάρχει ένα μπέρδεμα με τις ονομασίες και γενικά πάρα πολλοί τα μπερδεύουν. Ας πούμε, πάρα πολλοί μπερδεύουν το Rosso 2 με το Super Corsa SPV2, με το Rosso Corsa 2. Γενικά μπερδεύεται το όλο πράγμα. Μείνετε μαζί μου για να δούμε επακριβώς τι σημαίνουν αυτά τα ονόματα και για πού προορίζονται τα ελαστικά. Ξεκινάμε με το πολύ απλό Rosso 2, το παλαιότερο στην γκάμα της Pirelli. Μιλάμε πάντα για Sport ή Track Day ελαστικά, δεν μιλάμε για κάποιο άλλο ελαστικό. Το Diablo Rosso 2 λοιπόν είναι ένα απλό ελαστικό το οποίο είναι για την καθημερινή χρήση, για πιο απλές μηχανές. Ένα ελαστικό το οποίο έχει σπορ χαρακτήρα, άλλωστε είναι και αυτό που ενώνει αυτά τα 5 ελαστικά τα οποία θα δείξουμε σήμερα. Ο σπορ χαρακτήρας λοιπόν, γενικά η Pirelli εστιάζει στο σπορ χαρακτήρα, στη σπορ οδήγηση, δηλαδή είναι για οδηγούς έτσι που τρέχουν λίγο παραπάνω, τους αρέσει η επιτάχυνση λίγο παραπάνω, τους αρέσει το στρίψιμο λίγο παραπάνω, γενικά τους αρέσουν τα λίγο πιο ακραία. Αν πάμε στο Rosso 2 λοιπόν, καταρχάς μιλάμε για ένα δίγωμο ελαστικό, τουλάχιστον στο πίσω, στις πίσω διαστάσεις. Ένα ελαστικό που είναι αξιοπρεπές στο βρεγμένο και ένα ελαστικό που έχει απίστευτα καλή τιμή. Ελάτε λίγο μαζί μου να το δούμε. Δείτε τη χάραξη. Είναι η κλασική χάραξη του Diablo Rosso 2, αυτή που ξέρουμε. Αν κάποιος μας πει ποιο Diablo γνωρίζεις, κατά πάσα πιθανότητα θα γνωρίζει το Rosso 2. Πάμε να δούμε το Rosso 3, το οποίο είναι το επόμενο στην γκάμα της εταιρείας. Σαφώς πολύ καλύτερο, το τονίζω, σαν ελαστικό. Γενικά τα χαρακτηριστικά του ελαστικού είναι πολύ καλύτερα σε σχέση με το Rosso 2. Καμία σχέση σε τεχνολογία. Βλέπουμε ότι η χάραξή του είναι πολύ πιο βρόχινη, δείτε το λίγο από κοντά. Εδώ πέρα, είναι πολύ πιο βρόχινη, ειδικά στο εμπρόστιο ελαστικό. Το ποσοστό χάραξης επί του πέλματος είναι πάρα πολύ μεγάλο. Αυτό δίνει έναν βρόχινο χαρακτήρα στο ελαστικό. Είναι ένα ελαστικό το οποίο θα βγάλει τα περισσότερα χιλιόμετρα, από όλα αυτά που θα πούμε λοιπόν τα ελαστικά, τα περισσότερα χιλιόμετρα θα τα βγάλει το Rosso 3. Έχει την καλύτερη χιλιομετρική απόδοση. Το Rosso 3, Diablo Rosso 3, είναι ένα λάστιχο το οποίο ουσιαστικά βελτιώνει την τεχνολογία του δίγωμου υλικού που έχει το Diablo Rosso 2 και το κάνει πολύ πιο αποδοτικό. Τι κάνει η Pirelli λοιπόν? Χρησιμοποιεί μείγματα γόμας πυρητίου, τα οποία μείγματα τι κάνουν? Βελτιώνουν πάρα πολύ την απόδοση, ειδικά υποκλίση του ελαστικού. Δεν αφήνει όμως και τους υπόλοιπους αναβάτες οι οποίοι δεν φτάνουν στα άκρα του ελαστικού, δεν πλαγιάζουν τόσο πολύ. Τι κάνει? Αφήνει ένα 40% περιθώριο. Ελάτε να δείτε λίγο εδώ. Αν πούμε ας πούμε ότι αυτό είναι το πέλμα, τα μείγματα πυρητίου που χρησιμοποιούνται είναι σε αυτά τα κομμάτια. Δηλαδή αφήνει μόνο στη μέση μία πολύ μικρή λωρίδα, η οποία είναι περίπου 20% επί του πέλματος, στην οποία δεν χρησιμοποιεί αυτά τα μείγματα γόμας, τα οποία εντάξει, δεν χρειάζονται κιόλας εκεί, γιατί εκεί έχει το δίγωμο υλικό, έχει λίγο πιο σκληρή γόμα, οπότε κάνει τη δουλειά του μια χαρά. Γενικά ένα λάστιχο το οποίο έχει, όπως σας είπα, μεγάλη χιλιομετρική απόδοση, ένα λάστιχο βελτιωμένο, γενικά πολύ βελτιωμένο σε σχέση με το Rosso 2, ένα λάστιχο που αξίζει τα λεφτά του. Πάμε να δούμε και το Rosso 4, τι κάνει το Diablo Rosso 4. Τι είναι το Diablo Rosso 4? Ένα βελτιωμένο ακόμη περισσότερο Rosso 3. Τι κάνει το Diablo Rosso 4 λοιπόν? Ένα λάστιχο το οποίο έχει ακόμη υψηλότερη πρόσφυση και στο στεγνό και στο βρεγμένο. Πώς το κάνει αυτό? Στο βρεγμένο λόγω της πιο καλής και εξελιγμένης γόμας που χρησιμοποιείται για την κατασκευή του. Έχει λιγότερη χάραξη από ότι το Rosso 3. Τι σημαίνει αυτό? Ότι το ελαστικό κατά πάσα πιθανότητα δεν θα διώχνει τόσο νερό όσο το Rosso 3.
Και αυτό είναι το μόνο σίγουρο, γιατί έτσι κι αλλιώς οι αναβάτες που επιλέγουν το Rosso 4 δεν θα κοιτάξουν να βγουν στο βρεγμένο. Δεν θα είναι ένα, ας πούμε, καθημερινό ελαστικό το οποίο θα το χρησιμοποιήσεις και στο βρεγμένο. Θα πατήσεις στο βρεγμένο, θα είσαι εντάξει, αλλά μην περιμένουμε πάρα πολλά πράγματα. Έχει τη βελτιωμένη γόμα, η οποία δίνει τρομερή πληροφόρηση όσον αφορά το βρεγμένο, αλλά μην περιμένουμε πάρα πολλά πράγματα. Το ελαστικό είναι κυρίως φτιαγμένο για το στεγνό. Τώρα, υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία πρέπει να μάθετε για το Rosso 4. Καταρχάς, είναι πανάκριβο. Δηλαδή το βάζουν μηχανές οι οποίες είναι αρκετά ακριβές, να το πω έτσι, οι οποίες αξίζουν. Γιατί το βάζουν τέτοιες μηχανές? Γιατί το ελαστικό αυτό έχει εξελιχθεί πάνω σε μηχανές με συστήματα προχωρημένων σταδίων ABS και εννοείται αντι-spin. Δεν το βάζει δηλαδή το Kawasaki, ας πούμε, του 2001, το 600 του 2001 ή ας πούμε το 900, το παλιό του 2002. Δεν θα το βάλει τέτοιο μηχανάκι, δεν υπάρχει λόγος να το βάλει τέτοιο μηχανάκι. Ας βάλει το Rosso 3. Αυτό το λάστιχο θα τοποθετηθεί σε πιο εξελιγμένες κατασκευές. Κάποια Ducati, κάποιο ας πούμε Honda πιο καινούριο, κάτι πάρα πολύ καλό και εννοείται πως θα το επιλέξει ο ιδιοκτήτης εφόσον θέλει να βγάλει και χιλιόμετρα. Δηλαδή το συγκεκριμένο ελαστικό θα βγάλει τουλάχιστον με φυσιολογική χρήση πάντα 5, 6, 7, 10.000 χιλιόμετρα, ανάλογα το πόσο βαρύ χέρι έχει ο καθένας. Ένα ελαστικό το οποίο έχει ακόμη καλύτερη σταθερότητα σε υψηλότερες ταχύτητες και βελτιώνει ακόμη περισσότερο την ευκολία χειρισμού της μηχανής. Ένα ελαστικό επίσης στο οποίο η Pirelli πάνω από τη διάσταση 190-55-17, στον πίσω λάστιχο πάντα, χρησιμοποιεί την τρίγωμη τεχνολογία. Άρα έχουμε 3 επίπεδα γόμας. Ελάτε λίγο να σας εξηγήσω τι σημαίνει αυτό. Σημαίνει ότι εδώ έχουμε πολύ μαλακή γόμα, στο πλαϊνό το ελαστικό που είναι και slick, να το πω έτσι. Εδώ έχουμε λίγο πιο σκληρή γόμα και στην μέση ακριβώς έχει την σκληρότερη έτσι ώστε να βγάλει χιλιόμετρα. Πάμε να δούμε το επόμενο. Rosso Corsa 4 λοιπόν είναι το επόμενο. Τι κάνει αυτό το λάστιχο? Είναι κατασκευασμένο για αυτούς που τους αρέσει η απόλυτη οδήγηση υπό το όριο των στροφών. Τι σημαίνει αυτό? Ότι είναι κατασκευασμένο αρχικά για το στεγνό και όχι για το βρεγμένο. Έχει λιγότερη χάραξη από ότι το Rosso 3 και το Rosso 4 που είδαμε προηγουμένως. Είναι ουσιαστικά ένα semi-track day ελαστικό που θα πει ότι μπορεί να μπει και στην πίστα με ασφάλεια. Μπορεί να το βάλει δηλαδή κάποιος σε μια μοτοσυκλέτα η οποία χρησιμοποιείται και για το δρόμο, για τα Σαββατοκυριακά, για κοντινές βόλτες, γρήγορες βόλτες και για την πίστα. Προσοχή όμως, δεν έχει τον πολύ ειδικό σκελετό που έχει ας πούμε το D211 της Dunlop ή το D212 της Dunlop, τον N-Tech. Δεν έχει τέτοιον σκελετό ώστε να αντέξει πολύ χαμηλή πίεση. Αντέχει χαμηλή πίεση, αλλά όχι όπως παράδειγμα το Dunlop, στο οποίο μπορείς να κατεβάσεις πάρα πολύ. Είναι ένα λάστιχο το οποίο, ελάτε να το δείτε λίγο, έχει πολύ μεγάλες επιφάνειες οι οποίες είναι slick και στο εμπρός και στο πίσω και στα δύο ελαστικά. Είναι το πρώτο ελαστικό στο οποίο η Pirelli χρησιμοποιεί δίγωμη τεχνολογία υλικού και στο εμπρόστιο, όχι μόνο στο πίσω, αλλά και στο εμπρός. Αυτό γιατί το κάνει? Για να δουλέψει ουσιαστικά αρμονικά το εμπρός με το πίσω ελαστικό. Επειδή είναι φτιαγμένο λοιπόν για χρήση υποκλίση κυρίως, άνω των 25 μοιρών, τι κάνει? Θέλει να ζεσταίνεται και να δουλεύει, να έχει την ίδια πληροφόρηση και το εμπρός και το πίσω. Να δουλεύουν συμμετρικά. Η γόμα στο πίσω ελαστικό προέρχεται από το αγωνιστικό Super Corsa, το SC. Η γόμα, όταν λέμε η γόμα στο άκρο, το ελαστικό έτσι, σε αυτή την περιοχή εδώ πέρα, είναι η γόμα η οποία χρησιμοποιείται στο αγωνιστικό SC. Αυτά για το Rosso Corsa 4. Πάμε να δούμε το επόμενο. Super Corsa SPV4. Τι κάνει το συγκεκριμένο ελαστικό? Είναι ένα καθαρά track day ελαστικό, το οποίο ουσιαστικά είναι η εξέλιξη του SPV2. Πάντα θέλω να γνωρίζετε το SP είναι η έκδοση δρόμου του Super Corsa. Υπάρχει και η SC, η οποία δεν έχει καμία σχέση, έχει άλλα μείγματα γόμας και είναι ουσιαστικά η καθαρά αγωνιστική. Χρειάζεται οπωσδήποτε κουβέρτες για να δουλέψει. Τώρα, τι κάνει το SPV4? Χρησιμοποιεί τεχνολογίες από τα αγωνιστικά ελαστικά, αλλά τεχνολογίες οι οποίες είναι προσαρμοσμένες στην έκδοση δρόμου, την έκδοση SP. Ας πούμε,
Μία τεχνολογία είναι η τεχνολογία του υλικού και του δίγωμου υλικού μπρος-πίσω, αλλά και η τεχνολογία που χρησιμοποιεί στα μείγματα γόμας. Πρόκειται για μείγματα γόμας Black Carbon, είναι ουσιαστικά τα ίδια μείγματα γόμας που χρησιμοποιούνται στο SC3, το αγωνιστικό Super Corsa. Το SPV4 λοιπόν είναι η εξέλιξη του SPV3. Θα έλεγα πως είναι η εξέλιξη με μεγάλη βελτίωση, δηλαδή από το SPV2 η Pirelli στο SPV3 δεν έκανε τόσο μεγάλο βήμα. Από το SPV3 στο SPV4 όμως κάνει ένα τεράστιο βήμα. Ελάτε να σας δείξω κάτι που αν δεν τα έχετε ένα δίπλα στο άλλο τα ελαστικά δεν μπορείτε να το καταλάβετε. Δείτε λοιπόν λίγο τον κλασικό κεραυνό της Pirelli πώς εξελίσσεται. Δείτε εδώ πέρα στο SPV4 πόσο ίσιος είναι, πόσο χάνεται. Ελάτε λίγο κοντά μου. Δείτε λίγο εδώ πέρα. Αυτός είναι ο κεραυνός. Δείτε λίγο πόσο ίσιος είναι. Ή δείτε το και εδώ πέρα. Δείτε λίγο και στον μπροστινό πόσο ίσιος είναι. Πάμε στο Rosso Corsa 4 να δούμε πως αυτό εδώ διαφοροποιείται. Καταρχάς είναι πιο φαρδής. Δείτε εδώ πέρα πως είναι ο κεραυνός. Δείτε και στον μπροστινό. Πάμε στο Rosso 4. Εδώ πέρα ουσιαστικά έχουμε ολόκληρο τον κεραυνό. Και πιο φαρδής και με περισσότερες γωνίες. Δείτε και στον μπροστινό. Εδώ ακόμη περισσότερες γωνίες. Πάμε στο Rosso 3. Δείτε εδώ πέρα. Πολύ πιο έντονος ο κεραυνός. Και στον μπροστινό αντίστοιχα. Στο Rosso 2 βέβαια σχεδόν χάνεται ο κεραυνός. Εδώ πέρα δηλαδή δεν έχουμε την κλασική σχεδίαση του κεραυνού, έχουμε κάτι λίγο πιο κλασικό. Τι σημαίνει τι είναι αυτός ο κεραυνός? Ο κεραυνός αυτός ουσιαστικά δίνει ευκολία χειρισμού και μεγαλύτερη σταθερότητα στα ελαστικά. Όσο πιο ίσιος είναι ο κεραυνός, τόσο μεγαλύτερη σταθερότητα και σε υψηλότερες ταχύτητες πάντα και ευκολία χειρισμών έχει ο αναβάτης. Τον βοηθάει δηλαδή το ελαστικό. Όσο πιο έντονος είναι ο κεραυνός και δεν είναι ίσιος, τόσο καλύτερο είναι το ελαστικό στο βρεγμένο ίσως και σε κάποιες πιο δύσκολες συνθήκες. Και βεβαίως την πιο γλιστερή άσφαλτο και την κακής ποιότητας. Όταν μιλάμε για κακή ποιότητα ασφάλτου, καλό θα ήταν να επιλέξουμε ένα ελαστικό της Pirelli με πιο έντονο κεραυνό. Αυτά ήταν σε γενικές γραμμές τα ελαστικά τα οποία ήθελα να σας δείξω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάντα κράνος και προσοχή στους δρόμους.